Στο προηγούμενο επεισόδιο ζήσαμε κάτι που έμοιαζε κατά κάποιο περίεργο τρόπο ονειρικό. Η Ινδία μας παρέσυρε σε ένα καταιγισμό χρωμάτων, ήχων και μυρωδιών. Και κάπου εκεί, ανάμεσα σε κόρνες, ιερούς ποταμούς και άπειρες αλληλεπιδράσεις με ανθρώπους, συνειδητοποιήσαμε κάτι πολύ απλό. Το Νεπάλ βρισκόταν μόλις 8 ώρες με το ταξί μακριά από το Βαρανάσι. Οπότε εκεί που λέγαμε να κάτσουμε να ξεκουραστούμε, κάναμε το ακριβώς αντίθετο. Τελευταία στιγμή, σαν γνήσιοι ταξιδιώτες, κλείσαμε τις τσάντες και φύγαμε για Νεπάλ με ένα λιγάκι ανορθόδοξο τρόπο. Σε 4 λεπτά ακριβώς φτάνουμε στα σύνορα Ινδίας-Νεπάλ και η πλάκα είναι ότι δεν γνωρίζουμε αν αυτή τη στιγμή είναι ανοιχτά τα σύνορα για να περάσουμε από την άλλη. Είναι 10 και 5 η ώρα, τη νύχτα εννοείται. Ας ελπίσουμε ότι θα είναι ανοιχτά, γιατί πρέπει να βγάλουμε και βίζα, και ας ελπίσουμε ότι υπάρχει κάποιο λεωφορείο ή ταξί εκεί για να μας πάει στο μέρος που θέλουμε, γιατί το μέρος που θέλουμε να πάμε απέχει 4 με 5 ώρες από τα σύνορα. Καλή μας επιτυχία. Καλά να περάσουμε για ακόμη μία φορά. Φτάνοντας στα σύνορα, περιμέναμε κάτι απλό. Μία μπάρα, μερικούς συνοριοφύλακες, σφραγίδες και φύγαμε. Όμως αυτό που αντικρίσαμε ήταν κάτι εντελώς διαφορετικό. Το σκηνικό έμοιαζε περισσότερο με εμπόλεμη ζώνη παρά με συνηθισμένο πέρασμα. Για μια στιγμή σκεφτήκαμε πού ήρθαμε, τι κάναμε. Πάντως μέσα σε όλα αυτά τα χρόνια ταξιδιών με τόσες απρόβλεπτες καταστάσεις που έχουμε ζήσει, αυτή ήταν μία από τις πιο τρομακτικές στιγμές. Ήταν η πρώτη φορά που ένιωσα ότι τα πράγματα μπορεί και να μην πάνε καλά. Παιδιά, είτε το πιστεύετε είτε όχι, τούτη είναι η είσοδος και η έξοδος της Ινδίας. Απλά δείτε χάλι. Ό,τι έχουν σύρνουν το χαμέ. Πάμε πίσω πάλι. Πήγαμε στα σύνορα, βρήκαμε εκεί κάτι στρατιωτικούς, να το πω. Τέλος πάντων κάποιοι που φυλάνε τα σύνορα. Μας είπαν να πάμε άλλα 400 μέτρα πίσω. Να πάμε στο Immigration Office και να μας σταμπάρουν ουσιαστικά τα διαβατήρια και να πληρώσουμε εκεί τις βίζες και ελπίζουμε πως θα μπορούμε σύντομα να περάσουμε στο Νεπάλ. Η ώρα είναι 11 και 10 τη νύχτα. Εύκαλε μας τη βίζα και είπε μας εν τω μεταξύ στις 12 δικαιούστε τη στάμπα που σας έβαλα. Γι' αυτόν βιαστείτε να μπείτε στο Νεπάλ, αλλιώς μετά θα δικαιούστε να μπείτε. Εμείς είμαστε 10 λεπτά περπάτημα μακριά, άρα πρέπει να βιαστούμε. Ελπίζω ο έλεγχος να μένει υπερβολικός και αργός και να προλάβουμε. Έχουμε 50 λεπτά μπροστά μας να βιαστούμε, διαφορετικά Νεπάλ, γιοκ. Μετά από ένα εξονυχιστικό έλεγχο που κράτησε 10, ίσως και 15 λεπτά, αλλά μας φάνηκε αιώνας, καταφέραμε επιτέλους να περάσουμε στο Νεπάλ. Okay. Thank you very much. Μπήκαμε στο Νεπάλ, αλλά πριν πούμε για τα καλά πρέπει να βγάλουμε βίζα. Η ώρα 12 τη νύχτα γυρεύκουμε να κάνουμε exchange λεφτά. Ο άνθρωπος ήρθε με έναν ύφος φάση σοβαρό μιλάτε τώρα, βάλετε με να κάνω τη δουλειά μου η ώρα 12 τη νύχτα. Έχουμε επιτέλους εκδώσει τις βίζες, αν και είχαμε σκοπό να ταξιδέψουμε για τον προορισμό μας. Να σιωπήσεις να κοιμηθούμε. Σε τώρα κοιμάσαι. Λοιπόν, εκδώσαμε τις βίζες, αν και είχαμε σκοπό να φύγουμε κατευθείαν για τον προορισμό μας. Εν τούτης έχει πάει πάρα πολύ αργά, είναι 1 η ώρα, οπότε θα πέσουμε να κοιμηθούμε σε ένα ξενοδοχείο που βρήκαμε εδώ πάρα πολύ ακριβό, 10 ευρώ. Και αύριο πρωί θα πάρουμε ταξί και θα φύγουμε για 6 ώρες δρόμο. Good night. Να σε μοίρα αγγλικά. Ο ένας λέει φοκάρα από εδώ, ο άλλος δαμε, ο άλλος βρέφκι μου να πω από εκεί. What do you want to go? For Kathmandu or Pokhara? Kathmandu? Pokhara? Pokhara. Pokhara? Yeah. Okay, you go there, boss. 100 rupees, okay? Προς το παρόν, να πιάσουμε ένα λεωφορείο, να μας πάρει σε μια πόλη μισή ώρα που δαμε
και να δούμε που θα και εκεί πώς θα πάμε στο Ποκάρα που απέχει 6 ώρες. Άκυρον, το λεωφορείο είναι γεμάτο και λέει μας έλα κάτσε. Εντάξει είναι φόρεν παιδιά ούτε μου Γιάννη και λέει μας ελάτε 3 άτομα να κάτσε. Απορρέντως να κάτσουμε, δεν σάντες. Πάμε να βρούμε έναν άλλον τρόπο. Στο άλλο λεωφορείο. Για άλλο λεωφορείο είναι η τουκ-τουκ. Περιμένετε να περάσει η Ελλάδα πρώτα. Παιδιά κουντούν μας για να ξεκινήσουμε. Παιδιά κουντούν μας για να ξεκινήσουμε το λεωφορείο. Αν μπράβο ρε καθηγητή. Σε πολύς ρε. Τούτο είναι λεωφορείο ρε. Εντάξει, βγήκε μας η πίστη ήδη μέχρι στιγμής, ήρθαμε 40 λεπτά με το λεωφορείο. Επιτέλους βρήκαμε ταξί να πάμε. Με 60 ευρώ θα μας πάει εκεί που θέλουμε. Ποκάρα λέγεται. Μετά που τσίνα όλα τα καυσαέρια που πήγαμε στην Ινδία, ήρθε η ώρα στο Νεπάλ να αναπνεύσουμε σαν ανθρώποι, να γίνουμε ένα με τη φύση. Καθαρός αέρας. Και ενώ ο Πάνος απολάμβανε τον καθαρό αέρα και τη μαγευτική φύση του Νεπάλ, ο δρόμος μας επιφύλασε μία άλλη έκπληξη. Μπροστά μας υψώθηκε από το πουθενά μία γέφυρα που χωρίς υπερβολή ήταν ικανή να του κόψει την ανάσα. Και όχι από θαυμασμό. Εγώ φημίζομαι πάρα πολλά για την υψοφοβία μου. Αυτό το πράγμα που κάνω τώρα, μισώ το. Θα πέρασε πολλά γάρος για περπατάζαμε. Το άνθρωπος είναι δικός μου. Ελιγήσαν τα πόθηκια του. Το καλό φαίνεται ότι η γέφυρα είναι πάρα πολλά στερεή. Υπάρχει αρκετός κόσμος πάνω αυτή τη στιγμή, γύρω στα 30 με 40 άτομα. Η θέα είναι πραγματικά μαγική. Τι λέει? Καταφέραμε το και φέραμε τον Πάνο, βασικά που Φέραμε μόνος τον πάνω. που μόνος του καταφέρει ο Πάνος να χτυπήσει πάνω στη γέφυρα. Ακόμα λίγο. Για ένα άθλος του για μένα. Εντάξει, νομίζω ήδη ξέρετε ότι ο Πάνος έχει τεράστια υψοφοβία. Οπότε τότε κατάφερε και ήρθε δαμέ, είναι έναν τεράστιο κατόρθωμα. Το να έχεις υψοφοβία κάνει σε φυσιολογικό άνθρωπο. Αντιλαμβάνεσαι ότι τώρα ανά πάσα ώρα τη στιγμή μπορεί να πέσουμε κάτω. Νομίζω μόλις τον έκανες να νιώθει πολλά καλύτερα. Αντιλαμβάνεσαι. Anyway, ποια είναι θέλεις να ήταν η τελευταία σου ευχή? Να μένει με δίπλα σου να μου μάσχεσαι ρε. Αφού ευτυχώς αποφύγαμε τα χειρότερα πάνω στη γέφυρα και ο Πάνος γλίτωσε το καρδιακό με μερικές βαθιές ανάσες, συνεχίσαμε το μακρύ μας ταξίδι. Ύστερα από περίπου 5 ώρες δρόμο, εξαντλημένοι, φτάσαμε επιτέλους στο ξενοδοχείο μας στο Πόκαρα. Το μόνο που θέλαμε ήταν ένα ντους και λίγη ησυχία, αλλά φαίνεται πως κάποιος άλλος είχε ήδη κάνει check-in στο δωμάτιό μας, ένας απρόσμενος συγκάτοικος που δεν έδειχνε καθόλου πρόθυμος να φύγει. Ρε τα ρούχα μου τσίνα ρε. Ναι, αν κάνω ησυχία να σκοτώσει. Εδώ το αξίρτο. Άουκο. Εσύ είσαι την τρίτη φορά σήμερα. Το πούτατε να το γόνατο σου. Ναι, το κρεβάτι μου και το γόνατο μου. Ποιος είσαι εσύ?
Hello. How much altogether? 2,5 kilos. 500. 3 ευρώ. 3 ευρώ και 50 cents. They are gonna smell good? No, just cleaning. They are very dirty. Only water? No. Detergent powder. Powder. You put powder. Okay. They are gonna smell good? Better than now. Serious, Better than now, of course. These boxers belongs to me and to the videographer. And they smell very bad. Your name? Rek. Rek. Nice to meet you. Thank you very much, Rek. Shrek. Shrek. Me, Yes. Shrek. You, Rek. Atun. They look alike, ναι. Look. Yeah. Κανονικά το πράγμα που να κάνει ο άνθρωπος είναι κοινωνικό έργο που εκτελεί, γιατί τώρα σας καθαρίσει εσάς τα εσώρουχα σας, είναι ένα βασανιστήριο, οπότε τα λεφτά που να πιάσει είναι πάρα πολλά λίγα. Να δούμε, νομίζω να θέλει σερβις στο πλυντήριο το μέχρι αύριο. Σίγουρα. Η πρώτη μας μέρα στο Πόκαρα δεν ήταν ακριβώς όπως την είχαμε φανταστεί. Η πόλη είχε πληγεί από βαριές βροχοπτώσεις και δυστυχώς όλα μας τα σχέδια πήγαν κυριολεκτικά περίπατο. Έτσι αφήσαμε τις περιπέτειες για άλλη μέρα και αποφασίσαμε να δούμε λίγο την πόλη και τους ανθρώπους της. Ένα ήσυχο απόγευμα με βόλτες στους δρόμους. Το βράδυ λοιπόν πέσαμε νωρίς για ύπνο γιατί ξέραμε πως η επόμενη μέρα θα μας δοκίμαζε. Πρωινό ξύπνημα, σακίδιο και μία ανάβαση που θα μας έμενε αξέχαστη. Thank you. Έχουμε φτάσει στο πανέμορφο Κάντε, δεν ξέρω καν γιατί είμαι χαρούμενος, γιατί μπροστά μας έχουμε 3,5 ώρες περπάτημα μέχρι να φτάσουμε σε ένα πανέμορφο χωριό και από εκεί και πέρα άλλες 3,5 ώρες σε ένα άλλο χωριό όπου και θα διανυχτερεύσουμε απόψε. Εγώ ανυπομονώ πάρα πολύ, είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένος, αλλά εντάξει, θα κουραστούμε λίγο. Θα κουραστούμε, θα μας βγει ψυχή, αλλά είμαστε για τα δύσκολα, δεν είμαστε για τα εύκολα. Όχι. Προς το παρόν, ζεστό τσαγάκι με ginger, λεμόνι και μέλι και Αυγολάκι. φαγητό. Να πάρουμε δυνάμεις γιατί η μέρα σήμερα θα είναι πάρα πολύ δύσκολη. Όπως είπαμε πριν, είμαστε στο Κάντε. Θα ξεκινήσουμε περπάτημα να πάμε προς το Australian Camp, το οποίο είναι 1,5 ώρα μακριά. Μετά θα περάσουμε από Ποθάνα, θα πάμε Νταμπούς, κάπου εδώ θα διανυχτερεύσουμε, κάπου στη μέση. Μετά θα περάσουμε από Χαϊαγκακότ, θα πάμε μετά στα Μίλαντσοκ και τελικά μετά θα καταλήξουμε πίσω στο Ποκχάρα. Είμαστε έτοιμοι? Πανέτοιμοι. Έλα. Πήγαμε. Άτε, πάμε. 3,5 ώρες που τα τώρα. Μα πώς δεν πάμε τώρα. Φτάσαμε. Australian Camp this way? This way? Follow the stone step. The You know stone steps. Yes. Thank you, sir. Yeah. Okay. Από ό,τι βλέπω ακολουθούν πάρα πολλά σκαλιά, οπότε πριν συνεχίσουμε θα βάλω το σταθεροποιητή αστραγάλου από τη Futuro, έτσι ώστε να αποφύγουμε οποιουσδήποτε τραυματισμούς και να στηρίξουμε και τον αστράγαλο κατά τη διάρκεια. Φίλε, κουβαλά την ποτή να πίστευτο. Έχουμε ένα άλλο μισή ώρα. Το θετικό ποιον είναι ότι είναι ησυχία. Είχαμε το ανάγκη μετά από τον ούλο που έγινε στην Ινδία και τώρα πραγματικά απολαμβάνουμε τον. Μπορεί να είναι κουραστικό, αλλά η απόλαυση επικρατεί με διαφορά. Εμείς φανταστείτε ότι ήρθαμε που κάτω από είναι η λίμνη. Είμαστε καθηγητές, πήρε μας μόνο 2 ώρες να φτάσουμε στο Australian Camp. Το είχαμε. Όλοι οι άνθρωποι κάνουν τόση 1,5 ώρα, αλλά εμείς που το ευκάλε βίντεο και φωτογραφίες ήρθαμε μέσα σε 2 ώρες.
Πάλε καλά που ήρθαμε στις και ώρες εν τω μεταξύ. Ναι. Hello Cyprus, I'm doing here raptor migration research. So you are looking for birds? Yes, I'm looking for, not all birds, I'm looking for raptors, birds of prey. Can you find anything special here that you can't find it anywhere else in the world? Is there any specific reason that you are here? This is the migration flyway for many species of raptors. About 35 species of raptors we can see from here. The raptors from the north, they migrate when the cold season begins. Then they migrate to the south, and they use this corridor. So I'm here. So you are here to see them crossing? Yes, yes. Okay. Have you seen any? Yeah, today I saw about 100 birds. Really? Yes. Any special one? Most numerous were the steppe eagle. They come from Mongolia and China. How do you know that? So some of the people, they are tracking these birds in Mongolia, and the tracking result, so they're passing from here. Is it like a goal for you to see every bird in the world, or what is it? How is it going? Yeah, I love raptors, so I want to know their population and their ecology and their biology. And doing this, I can know that what is their number, what is their population trend. Okay. Yes. So if the population trend is not good, like they are declining, then we can propose some conservation measures to protect these birds. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στα 2.065 μέτρα και ο επόμενος μας προορισμός είναι το Dambuz Village, το οποίο βρίσκεται στα 1.650. Έχουμε 1,5 χιλιόμετρο μπροστά μας για να περπατήσουμε. 1,5 χιλιόμετρο. Μόνο? Είναι τα μόνο. Είναι και με το αυτοκίνητο που να πάμε, περπατητή που να πάμε. Είναι πολύ καλά, είναι 4 γύρι το κήπεδο. Άτι, φύγαμε. Δεν ποδά. Λαλείς. Άτι, πιένες υπό ποδά. We are doing a travel TV show in Cyprus. Okay. Is that Apple Nicosia? Apple Nicosia? Apple Nicosia! Apple Nicosia. Oh my God, it's their team. Φίλε, αλήθεια τεστημένο να Everywhere we go, they always ask people, do you know Apple Nicosia? I know Apple Oh my God! Nicosia. What did you just ask me? Apple Nicosia from Cyprus because I watched them playing in internet. And I love, because I know Apple Nicosia because I have some friend who follow Apple Nicosia. Okay. So they send me the he videos. used to live in Cyprus. Cyprus Nicosia. Who, you know a friend? Friend from friend. Is there a sign? Small cafe over there. Did you see? Yeah. Yeah? Ah, okay. Ήρθαμε λάθος. Βασικά από ό,τι κατάλαβα, χάσαμε έναν σταυροδρόμι, να το πούμε έτσι. Αλλά εντάξει, επιτύχαμε ένα ωραίο χορκό από ό,τι βλέπω εδώ. Ναι. Εν τούτον το ωραίο με τη διαδρομή είναι ότι περνάς από διάφορα χωριά, βλέπεις ντόπιους, συναναστρέφεσαι με κόσμο, βλέπεις τις παραδόσεις τους, πώς ζουν, οπότε περνά εύκολα η ώρα. Απλά το πρόβλημα τώρα είναι να μην νυχτωθούμε. Ναι. Επειδή αν πούμε και νυχτωθούμε, δεν μπορούμε με τίποτε να πάμε και που θέλουμε να πάμε. Άρα πρέπει να κάνουμε γλύωρα, γιατί σε 4 ώρες νυχτώνει. Και το μέρος που θέλουμε να διανυχτερεύσουμε είναι περίπου 4,5 ώρες μακριά. Όντως. Ναι. Άρα... Κάνουμε γλύωρα. Ουσιαστικά δεν έκαναμε το λάθος. Υπάρχει ένα διχάλι και εμείς αντί να πάμε κάτω, πήγαμε πάνω. Έχουμε άλλα 45 λεπτά μπροστά μας για να πάμε στον Dambuz και ελπίζουμε ότι θα μας πιάει το σκοτάδι. Αλλά δεν είναι να διανυχτερεύσουμε απόψε να το πούμε. Απλά να πάμε να το δούμε, είναι ένα γραφικό χωριό και που και εκεί έχουμε άλλες 3 ώρες.
Πάμε να χορέψουμε. Πάμε. Έλα συμπεθερά, πάμε. Έλα θεία. Τώρα ήρθε η σειρά μας να τους βάλουμε ένα αργυρό. Right, kick, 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 left, right, kick, cross, kick, cross. Now do it fast. Nepal, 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 Nepal. Bye bye guys, bye. I'm so happy you met me. Περπατώντας για ώρες ανάμεσα στα καταπράσινα δέντρα, ένιωθες σαν να γινώσουν ένα με τη φύση. Και τότε το συνειδητοποιήσαμε. Το Νεπάλ είναι ίσως μία από τις ομορφότερες χώρες που έχουμε επισκεφθεί. Και όχι μόνο λόγω της απίστευτης φυσικής του ομορφιάς, αλλά κυρίως λόγω των ανθρώπων του. Τόσο πρόσχαρη, τόσο ζεστή, με μία φιλοξενία που ξεπερνά κάθε προσδοκία. Τι έξυπνα μωρά. Σταθήκα δαμέ στη μέση του δρόμου, κάνουν σου χορευτικό, λίγο πριν το χορκό και αφήνεις τους λεφτά, χαλάλιν τους. Θέλεις και καλώς ορίζουν στο χωριό βασικά. Είναι ένας πανέμορφος και πολλά έξυπνος τρόπος να εισπράξεις κάποια χρήματα και μπράβο σε τούτα τα μωρά. All together? Hi. All together here? No, no, come. Α, φτάσαμε! Επιτέλους! Είμαστε στα 1650 μέτρα. Πάμε να φάμε. Πάμε, πίνασα πάρα πολλά. Να δούμε τι καλό έχουν δαμέ. Thank you. Looks very good. Επιτέλους έχει έρθει το φαγητό. Πήραμε νούτολτ με κοτόπουλο και λαχανικά, ριζάκι. Ο Διονύσης πήρε, σας παρακαλώ, σούπα σκόρδου. Καλά να περάσουμε. Αδέ. Απαναγία μου. Δυστυχώς, μέχρι να τελειώσουμε το φαγητό, ο μεγαλύτερος μας φόβος είχε ήδη πραγματοποιηθεί. Ξεκίνησε να νυχτώνει και το χωριό που θα μέναμε τη νύχτα δεν φαινόταν καν στον ορίζοντα. Και εμείς βρισκόμασταν πια σε μια πορεία χωρίς προορισμό. Είναι 6 ώρα, έχει ήδη σκοτεινιάσει εντελώς, δεν βλέπουμε τίποτα γύρω μας. Είναι λίγο τρομακτικό αυτή τη στιγμή, διότι δεν ξέρουμε καν που πάμε. Έχουμε ξεκινήσει να κρυώνουμε. Έχουμε άλλη μισή ώρα περπάτημα μέχρι να περπατήσουμε στην πόλη, βασικά στο χωριό που θέλουμε να διανυχτερεύσουμε απόψε. Δεν ξέρουμε που θα διανυχτερεύσουμε. Μετά από πολλή ταλαιπωρία έχουμε φτάσει επιτέλους στο χωριό στο οποίο θα διανυχτερεύσουμε απόψε. Τώρα το μόνο που μας μένει είναι να βρούμε διαμονή. Και αυτό το χωριό είναι πάρα πολύ διάσημο, οπότε ελπίζω πως θα υπάρχει διαθέσιμο δωμάτιο για μας τους τρεις. Βρήκαμε 10 ευρώ διαμονή. Καλάμε τη μούχτη πάρα. Ναι, και από ό,τι είδα το κρεβάτι είναι πάρα πολύ ζεστό και να ταλαιπωρηθούμε, αλλά θα δούμε αύριο την πιο ωραία ανατολή του ήλιου σε όλον τον Νεπάλ. Πετε μας σας ξανά τύχε το πράγμα. Έκλεισε το ξενοδοχείο μας. Έκλεισε. Είναι 9 η ώρα, 9:30. Έκλεισε το ξενοδοχείο. Hey, excuse me. What happened? What happened here? Στεφάνη, ας τρώσουμε. But we live here. Can you call them? Hello? You have Hey, my friend.
sorry. My friend, you closed the hotel. I forget about it. You forgot about that. Μ' αυτά και με αυτά, η κούραση μαζεύτηκε τόσο που την επόμενη μέρα ούτε που καταλάβαμε πότε αποκοιμηθήκαμε. Και κάπως έτσι ξυπνήσαμε πανικόβλητοι μέσα στο άγχος, τρέχοντας σαν τους τρελούς για να προλάβουμε την ανατολή του ήλιου. Κουραστήκα πάρα πολύ. Πολλά πρόγεια το πράγμα. Παιδιά, μέσα σε κυριολεκτικά 2 λεπτά ανεβήκαμε, δεν ξέρω πόσα σκαλιά. 200-300 σκαλιά. Απαναγία. Τελικά τότε ξυπνήσαμε 5,5 ώρα. Προς το παρόν αξίζει πάρα πολλά και ακόμα δεν είδαμε τίποτε. Είμαι σίγουρος ότι το Αγίο Βασίλεμμα θα είναι απίστευτο. Είναι μαγικό συναίσθημα να βλέπεις την ανατολή του ήλιου σε συνδυασμό με τις πιο ψηλές βουνοκορφές των Ιμαλαίων. Μόλις ευκήγε ο ήλιος. Πίσω μας βρίσκεται η οροσειρά Annapurna Range των Ιμαλαίων με τις 3 πιο ψηλές κορυφές που έχουν κατά μέσο όρο 7.800 μέτρα σε ύψος. Ουσιαστικά η μία είναι η Dhaulagiri, η άλλη είναι η Annapurna και έχουμε και τελευταία τη Manaslu. Ουσιαστικά δεν έχουν και πολύ διάφορα με την κορυφή του Everest, του οποίου η κορυφή είναι στα 8.800 μέτρα. Πέραν όμως από τις βουνοκορφές των Ιμαλαίων μπορεί κανείς να δει και το χωριό Pokhara μαζί με την γνωστή λίμνη. Αυτός ήταν ο καλύτερος τρόπος με διαφορά για να τελειώσει αυτή η καταπληκτική πεζοπορία. Εγώ συγκεκριμένα με το που είδα αυτή τη θέα είπα άξιζε όλη η ταλαιπωρία και όλη η κούραση που τραβήξαμε χθες μέσα στα σκοτεινά μέχρι να βρούμε πού να μείνουμε κτλ. Αλλά βλέποντας πραγματικά αυτή τη θέα από πίσω τα ξεχνάς αμέσως όλα. Ναι, μεν τελείωσε η πεζοπορία μας, αλλά το ταξίδι στο Νεπάλ δεν έχει τελειώσει. Έχουμε μία δραστηριότητα σε αυτή την περιοχή να κάνουμε που εγώ προσωπικά δεν θέλω. Να την κάνεις. Αλλά ο επόμενος μας σταθμός δυστυχώς θα είναι εκεί. Φίλε, εγώ είμαι καλά. Το πράγμα είναι κουράστηκα να το ζω. Να ξύλαλω το γεννό του. Φοβούμαι τούτα τα πράγματα, δεν ξέρω γιατί τα κάνω. Τούτη φταίει. Βάλει με και κάνω τα. Έχεις εκπομπή, πρέπει να το δείξεις του κόσμου. Κόφτησα εσάς τώρα, αν κάνω zipline ή όχι. Για να δεις τώρα εσύ πώς κάνεις zipline στο Νεπάλ, εγώ πρέπει να υπογράψω. Η μαμά μου τώρα κάνει ανίσια της. Απλά για το δεις εσύ. Στεφάνη, τι κάνεις τσάμε? Υπογράφω συμβόλαια. Ο Πανός αγχώθηκε μόνο και μόνο που πέφτουν υπογραφές. Εγώ αγχώθηκα πάρα πολλά, τι είναι. Δεν αγχώνεσαι, γιατί αγχώνεσαι. Ξέρεις τι είναι το θετικό της υπόθεσης? Γιατί αγχώνεσαι? Ότι it's the steepest zipline, είναι το πιο κατηφορικό, άρα να πιένουμε αυτόματα προς τα κάτω. Και αν πάει κάτι λάθος, είναι τόσο πιο γλύρος. Έχει γλύρος. πάει προς τα πάνω δηλαδή. Όχι, δεν πάει μόνο νίσια, σημαίνει ότι ως που πάει να πιένει πιο χαμηλά. Είναι το steep, άρα να πάεις μπαμ και κάτω, θα σε βασανίσεις. Τον άλλο, να μου πουλαλεί. Του πιστεύω υπογράψω. Εγώ και ο Πάνος να πάμε πρώτοι. Κοίτα, τώρα που ανεβαίνω και εμένα κόπηκαν μου λίγο τα πόθηκια. Ειδικά που βλέπω τη θέα. Αλλά το καλό είναι ότι σε 90 δευτερόλεπτα θα είμαστε κάτω. This way. So while you're going down, you want to use your GoPro, right? Yeah. So better to hold in your left hand side, okay? Because in your right hand side there is a brake, so you may have to pull that if it is needed, okay? Okay. Είμαι λίγο αγχωμένη, αλλά σίγουρα συγκρίνεται με το άγχος που έχει ο Πάνος, γιατί εντάξει, όλοι ξέρουμε ότι έχει ψοφοβία. Αλλά τουλάχιστον παλεύει το. Double check everything. 4, 3, 2, 1. Απαναγία!
Ήταν από τις πιο μοναδικές εμπειρίες που έζησα ποτέ στη ζωή μου. Είναι φοήθηκα το δευτερόλεπτο και απόλαυσα το πάρα πολλά. Νομίζω είναι η αρχή, εντζήνων το ότι περιμένεις και δεν ξέρεις τι να συναντήσεις, αλλά όταν είσαι πάνω στον αέρα νιώθεις μια γαλήνη που βλέπεις όλο το περιβάλλον. Πραγματικά απίστευτη εμπειρία. Ναι ρε, έλα ρε. Πήραμε το certificate ότι κάναμε το πιο ψηλό και το πιο απότομο zipline σε όλο τον κόσμο. Αφού δοκιμάσαμε τις σωματικές και ψυχικές μας αντοχές, είχε έρθει η ώρα να αποχαιρετήσουμε το Πόκαρα. Ένας τόπος που θα μείνει για πάντα χαραγμένος στη μνήμη μας. Επόμενος σταθμός, η πρωτεύουσα, το Κατμαντού. Μόνο που η διαδρομή μέχρι εκεί αποδείχθηκε μία μικρή οδύσσια. Μία διαδρομή που κανονικά διαρκεί 5 ώρες, μας πήρε πάνω από 8 ώρες, αφού οι δρόμοι ήταν σε άθλια κατάσταση από τις πρόσφατες φωνικές πλημμύρες. Η νύχτα είχε πια πέσει και μαζί της έκλεισε και αυτή η δύσκολη γεμάτη μέρα. Καλημέρα από το Κατμαντού, την πρωτεύουσα του Νεπάλ. Οι προηγούμενες 2 μέρες ήταν πάρα πολύ κουραστικές λόγω της πεζοπορίας που κάναμε. Πάλι καλά έχουμε μαζί μας την Counter Pain Classic, η οποία ανακουφίζει από μυϊκούς πόνους και πιασίματα. Τώρα είμαστε έτοιμοι για εξερεύνηση. Το Κατμαντού είναι μια πόλη που φημίζεται για τον ιδιαίτερο χαρακτήρα της. Χαοτική και γοητευτική ταυτόχρονα, γεμάτη αντιθέσεις και ιστορία. Και όπως κάθε τόπος με ψυχή, έτσι και εδώ ξέραμε ότι για να τη γνωρίσουμε πραγματικά, χρειαζόμασταν καθοδήγηση. Γι' αυτό επιστρατεύσαμε τον σωστό άνθρωπο, κάποιον που ξέρει το Κατμαντού καλύτερα από τον καθένα. Hi! Hello! Stephanie, nice to meet you. Nice to meet you. Panos, how are you? Good. Very good. How are you doing? Do you know Dionysus? Of course. How are you? This is a really small world. So basically, Dionysus knows you already from Cyprus, right? Yeah. You were living in Cyprus for how long? I was living there for like 2 years, 2.5 years. Long story short, ο Διονύσης μόλις έμαθε ότι θα πάμε Νεπάλ, τον πήρε τηλέφωνο, του είπε ερχόμαστε Κατμαντού και θα μας κάνει την καλύτερη ξενάγηση. So we're at the Basantpur Dara Square. It's one of the 3 Dara Square out here in the Kathmandu Valley. Okay. So like this is the back then it used to be like one of the kingdoms as well, like a ruling kingdoms. How many Just years the ago? square was a kingdom. Just no, this whole place and Okay. the king used to rule from here. So you Do could we see have any idea how many temples there are? like thousands. Πέρα όμως από τους χιλιάδες ναούς που γεμίζουν κάθε γωνιά του, το Κατμαντού φημίζεται και για κάτι ακόμα πιο μοναδικό. Την Κουμάρι, μία ζωντανή θεότητα. Ένα αρχαίο έθιμο που ζει μέχρι και σήμερα μέσα από το σώμα μιας μικρής κοπέλας. When she comes out of the place, she's like she never walks. Okay. She never walks. She's always carried by someone, like their relatives or their mother, family. And you said she's 12 years old? Yeah, around there. Why is she the chosen one? She's chosen by one of the priests, like the higher priest. Between them, like there are like art, like tantra mantras we call it. Like that's how they choose it. Like she have to be like very pure inside out. Like she don't have to be like she shouldn't have any tooth fallout or any bad stuff on Scars there. Yeah, on so the face. basically flawless. She's going to school as well, or you don't know? No. Everything is like taken care of by the government of Nepal. She's not allowed to leave this place. Yeah, no. What is happening later? She's a normal person? Yeah, she's going to school, to the university, and she's gonna be like, I used to be the goddess. That's like a bit hard for them. Like what I've heard from them, to go back to normality. Normality, like they are always like taken care as a god. You know, like so they feel like a bit like hard to interact with the other people, but still like they try to do. They will get funded by government until Until lifetime. their death. Έχουμε μαζευτεί μαζί με αρκετό κόσμο και περιμένουμε να ανοίξει η πύλη πίσω μας, έτσι ώστε να μπούμε σε μια δεύτερη πλατεία, όπου εκεί σε λίγο θα εμφανιστεί η τελευταία ζωντανή θεά. Είναι πολύ δύσκολο να βγάλουμε βίντεο από αυτή τη θεά, αλλά εννοείται εμείς θα κάνουμε τα δυνατά, οπότε θα τη δούμε πολύ σύντομα. So what we just saw now is Kumari goddess, the living goddess, and then she doesn't show any emotions and nothing, no smiles, no crying. But when they do, like when she does, like something bad happens in the country, like either some
some powerful person's death or like a natural disaster, something like that. Recently we had a flooding a month ago. There she fell from the chariot that we had a festival with. And then, yeah, in a week, the flooding happens and like a lot of people got killed. And even in the earthquake, like she cried and then, yeah, this stuff happens with the earthquake. Καταφέραμε να δούμε την Κουμάρη, δυστυχώς δεν καταφέραμε να βγάλουμε βίντεο λόγω του ότι λόγω σεβασμού απαγορεύεται να τη βγάλει κάποιος βίντεο, οπότε το σεβαστήκαμε. Τώρα θα οδεύσουμε να πάμε σε μια άλλη πλατεία, αλλά πριν πάμε να γεμίσουμε λίγο τις δυνάμεις, πάντα με την αγαπημένη μας Corny Protein με 30% πρωτεΐνη, γεύση σοκολάτας και χωρίς επιπλέον ζάχαρη. Μετά από τόση εξερεύνηση, ξεκίνησε σιγά σιγά να νυχτώνει. Τα στομαχάκια μας ήταν άδεια, οπότε ήταν ξεκάθαρο. Είχε έρθει η ώρα να καθίσουμε να φάμε σαν φυσιολογικοί άνθρωποι. Μόνο που ο Έλεν είχε άλλα σχέδια για μας. Πολύ λιγότερο φυσιολογικά και πολύ πιο περιπετειώδη από ό,τι είχαμε φανταστεί. So we're going to taste the sapu micha, which is like a traditional dish of Newar. What we are about to taste the other food as well, all are traditional, but it's like converted a bit into a street food, like fast food kind of thing. So from what you said, it's basically like a dumpling, like the stomach skin, Yes, the stomach layer. Yeah, not the stomach, the stripe, the intestine basically. So these are all the traditional food of Newar, of the native Kathmandu. And yeah, spicy, non-spicy, whatever you want. Oh yeah, you should try this one as well. This is the brain. What is that? Brain of the buffalo, no? The brain of the buffalo. Yeah, no, nice. Oh, wait. I prefer the zip line. I'll go first. Oh, really? Nah. Very bold. What is this? So this is sapu micha with the stripe, the intestine basically. And inside it there's a bone marrow of buffalo. Όπως έχουμε και στη σεφταλιά. Βασικά, είναι η πάννα. Είναι η πάννα, σωστά. Και μέσα έχει μυαλό των οστών, από μπάφαλο, από βουβάλι. Honestly, That's good. that's really nice. It's not bad. I need lemon and salt. It's It's you not are Cyprus. fat though. It's not Cyprus. I think it's a mind game. Yeah, it's bad if you know what it is. Yeah. That's it. Hey, we It's know what it really is. nice. These are the delicacies basically. It is given to only the special people. It's Ah, so we are special. crazy. Yep. So basically it's the bone marrow that runs through the spinal cord, right? Of a buffalo. Yeah, of a buffalo. One bite. One bite. Let's go. Nope. We ate the whole buffalo here. Buffalo lungs. Yes. Let's go. All right. Cheers. Cheers. This is actually good. This is good, yeah. Εύχομαι ότι το μυαλό του buffalo Είναι να περισσότερο από δώσει το και δικό λίγο σου. μυαλό στον πάνω. Oh my god! Ναι, ρε. I love this. 10. 10. Sure? 10. You have lemon, man. We have lime. We call it lemon though. You shouldn't Swallow. destroy the actual flavor Πάμε with να πάμε. lemon. So these are this is intestine, right? But this is very good. Yeah. Try other stuff as well. Ah, this one is actually nice. So What that's is this? chicken kidney. This is so good. Αφήσαμε για το τέλος ομό κρέας. What is this? Of buffalo. Buffalo. But Buffalo which again. part? Raw meat of buffalo. The good parts. The good part. The best part. Which is the good part of the buffalo? How you say? I mean, it's Nice. everything. It's everything though. Ναι. This is so normal. Yeah. Very good. Αγάπη μου, θες να πάμε έξω να φάμε έναν ομό μπάφαλο με ρύζι? Yeah. Μπράβο. Ναι, αγάπη μου, ναι. A little bit. Not bad. It's good. Τώρα να φάμε το πιο chili πράγμα Look at the flakes. που υπάρχει σε αυτό το μαχαζί. So this is basically a buffalo again. Σκέφτεται το, σκέφτεται το. You wanna try it or? No, you go first. He's getting red. Κοτσίνησε. It's a bit spicy. Όποιος αντιδράσει πρώτος,
Να πληρώσει τον λογαριασμό. Because I want to make it more challenging, I'm gonna go for a second one. It was too easy for me. Put more spice. Παναγιά μου. Κάμε πολλά τώρα. Ήδη κρούζω πάρα πολλά εγώ. Κρούζει παραπάνω. Το λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολλά τον Νεπάλ. Περάσαμε πάρα πολλά ωραία. Αποχαιρετάμε λοιπόν το Νεπάλ, γεμάτη μοναδικές εμπειρίες και εικόνες που θα μείνουν χαραγμένες για πάντα. Και με μία υπόσχεση, πως κάποια μέρα θα επιστρέψουμε, γιατί τόποι σαν κι αυτούς, με εξωπραγματική φύση, επιβλητικά βουνά, απλούς και καλοσυνάτους ανθρώπους και μια κουλτούρα που μοιάζει βγαλμένη από παραμύθι, τους αγαπάς και λίγο παραπάνω. Και αλήθεια είναι, πώς να μην τους αγαπήσεις. Oh shit! What is he doing? Πήγαμε σε 28 επιτέλους. Εντάξει, 50 ευρώ είναι τούτο.